25 Μαΐου 1973, το Βέλος και ο αγνός ηρώας Μουστακλής. Την 21η Απριλίου 1967 μία ομάδα στρατιωτικών ανέτρεψε το δημοκρατικό πολίτευμα της χώρας και επέβαλε δικτατορία. Επικεφαλής αυτών ήταν η τριανδρία των Γεώργιου Παπαδόπουλου, Στυλιανού Πατακού και Νικόλαου Μακαρέζου. Γενικά, από τους τρεις κλάδους των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, το πολεμικό ναυτικό ήταν το πλέον αντιδραστικό στο νέο καθεστώς. Μόλις 3 ημέρες μετά από την εκδήλωση του πραξικοπήματος, ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού Κωνσταντίνος Εγκολφόπουλος αρνήθηκε να συνεργαστεί με τους πραξικοπηματίες και παραιτήθηκε. Τον Δεκέμβριο του ίδιου έτους, εκδηλώθηκε η πρώτη προσπάθεια ανατροπής του δικτατορικού καθεστώτος με επικεφαλής τον βασιλιά Κωνσταντίνο τον Δεύτερο και τον πρωθυπουργό Κωνσταντίνο Κόλλια. Το αντικίνημα αυτό απέτυχε σχεδόν εν τη γενέση του και ο Κωνσταντίνος αναγκάστηκε να διαφύγει στο εξωτερικό. Τότε, ουσιαστικά επήλθε και το τέλος της βασιλείας στην Ελλάδα. Σχεδόν αμέσως μετά από την κατάπνιξη του αντικινήματος, πολλά στελέχη του πολεμικού ναυτικού άρχισαν να καταστρώνουν ένα σχέδιο για την ανατροπή των δικτατόρων και την παλινόρθωση της δημοκρατίας στην Ελλάδα. Επικεφαλής του εγχειρήματος προτάθηκε να οριστεί ο Εγκολφόπουλος, αλλά εκείνος αρνήθηκε πιστεύοντας στην αποτυχία του σχεδίου. Το σχέδιο ήταν η κατάληψη της Σύρου, όπου θα έδρευε μια κυβέρνηση εθνικής ενότητας υπό πολιτικά πρόσωπα. Μάλιστα, αρκετοί πολιτικοί ήταν ενήμεροι για το σχέδιο αυτό, όπως ο Κωνσταντίνος Καραμανλής. Έως το 1972 στο κίνημα αυτό είχαν ενταχθεί πολλοί αξιωματικοί από όλους τους κλάδους του στρατεύματος. Στις αρχές του 1973, ξέσπασε η εξέγερση των φοιτητών της νομικής σχολής των Αθηνών. Αυτή η εξέλιξη τόνωσε ακόμα περισσότερο το ηθικό των αντικαθεστωτικών κινηματιών, που θεώρησαν ότι είχε πλέον έρθει η ώρα για ανάληψη δράσης. Έτσι, αυτοί επέλεξαν την 22η Μαΐου 1973 ως ημερομηνία για την πραγματοποίηση των σχεδίων τους. Η επιλογή αυτής της ημέρας έγινε, διότι τότε θα πραγματοποιούνταν ατοική άσκηση, οπότε σύμφωνα με το σκεπτικό τους, οι συνθήκες θα ήταν πιο ευνοϊκές για εκείνους. Ωστόσο, μόλις μία ημέρα νωρίτερα πριν από την εκδήλωση της τάσης, οι οργανωτές της πληροφορήθηκαν ότι το σχέδιο τους είχε διαρρεύσει. Έτσι, αποφάσισαν την αναβολή του κινήματος. Πράγματι, στις 23 Μαΐου οι καθεστωτικοί ξεκίνησαν τις συλλήψεις, μεταξύ των οποίων ήταν και ο Εγκολφόπουλος θεωρούμενος ανοργανωτής του κινήματος. Συνολικά φυλακίστηκαν 73 αξιωματικοί και 6 πολίτες. Οι περισσότεροι από αυτούς υπέστησαν σκληρά βασανιστήρια, όπως ο ταγματάρχης Σπύρος Μουστακλής. Ο Μουστακλής ήταν ήρωας της εθνικής αντίστασης στα χρόνια της κατοχής, έχοντας ενταχθεί στην οργάνωση του Εθνικού Δημοκρατικού Ελληνικού Συνδέσμου υπό την ηγεσία του Ναπολέοντα Ζέρβα. Ο Μουστακλής βασανίστηκε για 45 ημέρες από στελέχη του κύριου σώματος ασφαλείας του δικτατορικού καθεστώτος, το επωνομαζόμενο Ειδικό Ανακριτικό Τμήμα της Ελληνικής Στρατιωτικής Αστυνομίας, ώσπου δέχτηκε ένα κέριο κτύπημα στην καροτίδα. Το αποτέλεσμα ήταν να υποστεί βαρύ εγκεφαλικό και να παραλύσουν τα δεξιά άνω και κάτω άκρα του. Συνάμα ο 37χρονος Μουστακλής έχασε και την ομιλία του. 2 μέρες μετά την καταστολή του κινήματος, το αντιτορπιλικό Βέλος εγκατέλειψε την ατοική άσκηση, στην οποία συμμετείχε, και από τα ανοιχτά της Σαρδινίας όπου βρισκόταν, προσορμίστηκε στο λιμένα του Φιουμιτσίνο στη Ρώμη. Κυβερνήτης του σκάφους ήταν ο πλωτάρχης Νίκος Παπάς, ο οποίος ήταν ένας εκ των προτεργατών του προδομένου κινήματος και υπό τις διαταγές του ήταν το πλήρωμα του Βέλους που αριθμούσε 270 άνδρες. Όταν το ελληνικό σκάφος έφτασε στο Ιταλικό λιμάνι, 7 αξιωματικοί συμπεριλαμβανομένου και του κυβερνήτη και 25 υπαξιωματικοί ζήτησαν πολιτικό άσυλο από τις τοπικές αρχές, το οποίο τους παραχωρήθηκε μετά από πολλές διαβουλεύσεις. Το γεγονός αυτό διεθνοποίησε την κοινωνική δυσφορία που επικρατούσε εγχωρίως, ανατρέποντας την προπαγάνδα του καθεστώτος περί λαϊκής αποδοχής του αυτοαποκαλούμενου επαναστατικού χαρακτήρα της δικτατορίας. Το παραπάνω κίνημα του ναυτικού υπήρξε μία από τις κυριότερες αιτίες για τη φθορά του Απριλιανού καθεστώτος. Όσον αφορά το πολιτιακό ζήτημα, οι καθεστωτικοί θεώρησαν τον φυγά βασιλιά Κωνσταντίνο σαν τον υποκινητή του κινήματος και τον κήρυξαν έκπτωτο.
Έτσι, μία εβδομάδα αργότερα οι δικτάτορες εγκαθίδρυσαν το πολίτευμα της Προεδρικής Κοινοβουλευτικής Δημοκρατίας με προσωρινό πρόεδρο τον ίδιο τον επικεφαλής τους, τον Γεώργιο Παπαδόπουλο, ενώ στα τέλη του Ιουλίου διεξήχθη δημοψήφισμα για την κατάργηση της βασιλείας στην Ελλάδα και την οκταετή θητεία του Προέδρου της χώρας. Το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος ήταν 66,25% υπέρ. Τέλος, σχετικά με τον Εγκολφόπουλο, αυτός ανέλαβε το Υπουργείο Ναυτιλίας στην προσωρινή κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας που σχηματίστηκε αμέσως μετά την πτώση της δικτατορίας υπό την πρωθυπουργία του Κωνσταντίνου Καραμανλή το 1974. Ακολούθως, την περίοδο 1975-1976 ανέλαβε για δεύτερη φορά αρχηγός του πολεμικού ναυτικού, ενώ απεβίωσε σε ηλικία 79 ετών το 1991. Ο πλωτάρχης Νίκος Παπάς αποτάχθηκε από το στράτευμα μετά την εκδήλωση της τάσης, αλλά επανήλθε στην ενεργό δράση μετά την πτώση της δικτατορίας έως την αποστράτευσή του. Την περίοδο 1989-1990 συμμετείχε ως Υπουργός Εμπορικής Ναυτιλίας στην υπηρεσιακή κυβέρνηση του Ιωάννη Γρίβα και στην οικουμενική του Ξενοφόντα Ζολότα. Ο Παπάς πέθανε σε ηλικία 83 ετών το 2013. Όσον αφορά τον Μουστακλή, μετά από πολλές προσπάθειες κατάφερε να περπατήσει εκ νέου, αλλά η ομιλία του δεν επανήλθε. Ποτέ δεν εκμεταλλεύτηκε τον αγώνα του και τα δεινά που υπέστη για την ελευθερία. Η πρώτη και η μοναδική φορά που εμφανίστηκε στην τηλεόραση ήταν σε μία συνέντευξη που παραχώρησε το 1981. Τελικά απεβίωσε το 1986 σε ηλικία 60 ετών και μετά τον θάνατό του του αποδόθηκε τιμητικά ο βαθμός του αντιστράτηγου, ενώ άλλοι πραγματικοί υφερόμενοι αγωνιστές για το ιδεώδες της ελευθερίας είχαν ήδη ανέλθει σε υπουργικές θέσεις.